Το 1933 ο καλλιτέχνης Oliver Croy βρήκε σε ένα παλιατζίδικο 387 μοντέλα κτηρίων που αργότερα με τη βοήθεια του κριτικού αρχιτεκτονικής Oliver Elser ανακάλυψε ότι ήταν δημιουργίες του Peter Fritz, υπαλλήλου ασφαλιστικής εταιρείας. Παρότι ελάχιστα είναι γνωστά για τη ζωή του Fritz, μας άφησε έναν όγκο δουλειάς που διασώζει μια ενδιαφέρουσα έκφραση της φαντασίας και του πάθους του. Η συλλογή αποτελεί σχεδόν εγκυκλοπαιδική παρουσίαση όλων των ρυθμών της επαρχίας, από φάρμες μέχρι βενζινάδικα, παραποτάμιες κατοικίες και εκκλησίες. Τα υλικά του, που περιλαμβάνουν χαρτόνι, σπιρτόκουτα, κομμάτια ταπετσαρίας και σελίδες περιοδικών, μένουν αυτούσια σαν διακοσμητικά στοιχεία. Υπάρχουν κάποια στοιχεία που δείχνουν ότι ο Φρίτς βασίστηκε σε πραγματικά αρχιτεκτονήματα. Η συλλογή του τον δείχνει να αποδέχεται τον κόσμο όπως είναι. Τα σπίτια του προσφέρουν μια απεικόνηση σε συμφωνία με την καθημερινή εμπειρία, μια μινιατούρα του κόσμου της εποχής του, χτισμένη με τέτοιο τρόπο ώστε ο δημιουργός να τον εκτιμήσει ακόμα περισσότερο μέσα από τη δημιουργική διαδικασία. Ο Πολ Μακκάρθι γεννήθηκε το 1945 στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Τα έργα του, ταυτόχρονα φιλοσοφημένα και ανήθικα, παίζουν με το δίπολο εσωτερικό-εξωτερικό, επιστρατεύοντας ακατάστατες άμορφες ύλες, στοιχεία pop και μία αίσθηση υπερβολής, καταφέρνει ταυτόχρονα να αποδίδει τη γοητεία του αόρατου, του κρυμμένου, που για τον ίδιο αντιπροσωπεύει μια δυναμική πτυχή του μοντερνισμού, το κίνημα που μεσορανούσε όταν ο Μακκάρθι ξεκινούσε την καριέρα του. Στο έργο που παρουσιάζεται εδώ, έργο του 1990 με τίτλο «Εκπαιδευτική ανατομική φιγούρα για παιδιά», προβάλλεται μια χαμογελαστή φιγούρα με βγαλμένα τα σπλάχνα της, τονίζοντας τη μακάβρια για εμάς επιθυμία των παιδιών να εξερευνούν το εσωτερικό των πραγμάτων. Ο Πάβελ Αλτχάμερ γεννήθηκε το 1967 στην Πολωνία. Εργάζεται με γλυπτά, βίντεο και performance. Εξερευνά την αδυναμία ή και την ευαισθησία του ανθρώπινου σώματος, συχνά δοκιμάζοντας και τα όρια του δικού του σώματος. Για την 55η Μπιενάλε, ο Αλτχάμερ παρουσίασε την εγκατάσταση Βενετή, που είναι μια επανάληψη του έργου του Άλμεχ, το οποίο έγινε το 2011 για τον Guggenheim του Βερολίνου. Εκεί ο καλλιτέχνης κατασκεύασε εκμαγεία από τα πρόσωπα των επισκεπτών του Guggenheim, χρησιμοποιώντας τις μηχανές παραγωγής πλαστικών φιαλών που ο πατέρας του εφήβρε και εμπορεύεται στην Πολωνία. Εδώ κάνει το ίδιο με τους κατοίκους της πόλης Βενετίας. Δημιουργεί εκμαγεία των προσώπων και των χεριών τους, στα οποία στη συνέχεια προσθέτει σώματα, φτιαγμένα από λωρίδες πλαστικού. Τα γλυπτά παρουσιάζονται σε μια παρέα περιπλανόμενων ψυχών και μοιάζουν με φαντάσματα της πόλης της Βενετίας. Όπως λέει και ο καλλιτέχνης, είναι μεγάλο κατόρθωμα να συνειδητοποιήσει κανείς ότι το σώμα δεν είναι παρά ένα όχημα για την ψυχή. Ο David Weiss γεννήθηκε το 1946 και πέθανε το 1912 στην Ελβετία, εκεί όπου γεννήθηκε και ο Peter Fisley το 1952, ο οποίος είναι ακόμα εν ζωή. Από την αρχή της καλλιτεχνικής συνεργασίας τους, οι Fisley και Weiss χαρακτηρίζονται από μια παιχνιδιάρικη διάθεση απέναντι σε οτιδήποτε υψηλόφρονο. Τους αρέσει να χρησιμοποιούν το παιδιάστικο, το μπανάλ και το θαυμαστό, με τρόπο πολλές φορές καυστικό ή απλά ξεκαρδιστικό. Η πρώτη μεγάλης κλίμακας εγκατάστασή τους, που ξεκίνησε το 1981 και συνεχίστηκε μέχρι το 2012, είναι μια συλλογή 200 περίπου μικρών γλυπτών από άψητο πυλό που εκπροσωπούν τον κόσμο μέσα από μια φαινομενικά αυθαίρετη επιλογή φράσεων, ιδεών, συμβάντων, αντικειμένων, πραγματικών και φανταστικών. Για παράδειγμα, συνυπάρχουν μια σκηνή των γονιών του Αϊνστάιν αφού μόλις έχουν κάνει σεξ,
μια στιγμή πριν τη σύλληψη της ιδιοφυΐας δηλαδή. Μια πέτρα από ένα κήπο Ζεν, μια αναπαράσταση της διάσημης εισαγωγικής σκηνής στο έργο του Κιούμπρικ 2001 «Η Οδύσσεια του Διαστήματος», μια φρατζόλα ψωμί και άλλα. Το συνοθήλευμα αυτό ακολουθεί τη δική του ανεξιχνίαστη λογική, παρέχει τα αποτελέσματα μιας έρευνας που, όπως και τα μακετοειδή γλυπτά, μοιάζει να συνεχίζεται ανολοκλήρωτη για πάντα. Αλλά αυτό είναι και το θέμα. Η ανθολογία των Φίσλι και Βάις παρουσιάζει τον κόσμο σε όλη την ανεξάντλητη ποικιλία και αυθονία του. Ο Ρόμπερτ Κραμπ γεννήθηκε από πατέρα ναυτικό και αφοσιωμένη καθολική μητέρα, αλλά η μεγαλύτερη επιρροή του στο μέλλον του ήρθε από το μεγαλύτερο αδελφό του που το μοίησε στον κόσμο των κόμιξ. Τη δεκαετία του 1970 είχε ήδη γίνει θρύλος στους χώρους των underground comics, αλλά απέκτησε και καθολική αποδοχή με το μονόφυλλο Keep on Tracking που έγινε σλόγγαν των hippies. Το 2009 δημοσίευσε το πιο φιλόδοξο έργο του, μια εικονογραφημένη εκδοχή και των 55 κεφαλαίων του βιβλίου της Γένεσης, ένα έργο που δούλεψε για 5 χρόνια. Ο Κραμπ έμεινε πιστός στο κείμενο που ενσάρκωσε ολόκληρο στο έργο του. Το αποτέλεσμα ήταν ένα έργο 207 μαυρόσπρων σελίδων, μια εικονογράφηση μιας διάσημης ιστορίας όπου το ιερό φαίνεται μέσα από το βασικό φακό του ανθρώπινου. Η Ρόσμαρι Τρόκελ γεννήθηκε το 1952 στη Γερμανία. Μέσα σε 2 προθήκες παρουσιάζει τα δικά της έργα μαζί με τα έργα 2 ακόμα καλλιτεχνών, του Γερμανού Γκούντερ Βέσλερ και του αυτοδίδακτου Αμερικάνου καλλιτέχνη James Castle. Σαν σε ένα μουσείο φυσικής ιστορίας, κάθε προθήκη φιλοξενεί αντικείμενα ενός συγκεκριμένου είδους. Στο Fly Me to the Moon, μια μύγα κάθεται στο πρόσωπο μιας κούκλας που μοιάζει με μωρό που κοιμάται. Δίπλα στην κούνια, μια όμορφη τριχωτή μπάλα μοιάζει να εισπνέει και να εκπνέει μαλακά και κανονικά, καθησυχάζοντάς μας για την ύπαρξη ζωής, έστω κι αν η μύγα πάνω στο μάγουλο του μωρού υπενήσεται θάνατο και σύψη. Ο Σινίσι Σαβουάντα γεννήθηκε στην Ιαπωνία το 1987. Με σοβαρό αυτισμό εκγενετής, σε βαθμό που μιλάει ελάχιστα, προτιμά να επικοινωνεί μέσα από το γλυπτόν που δημιουργεί από το 2001 στο Ίδρυμα για ανθρώπους με νοητική υστέρηση όπου ζούσε. Τώρα ζει ανεξάρτητα. Όλα τα έργα του, δράκοι, δαίμονες, τοτεμικές μορφές, μάσκες είναι γεμάτα με ακίδες από πυλό που τα διακοσμούν, αλλά τους δίνουν και ένα απειλητικό χαρακτήρα. Κάποια από τα έργα του μοιάζουν με τις φιγούρες του παραδοσιακού Ιαπωνέζικου θεάτρου Νο, άλλες με φιγούρες των μάγκα και άλλες αποκαλύπτουν μια προσωπική μυθολογία. Θυμίζουν επίσης τις τεχνικές κεντήματος του δέρματος που φτιάχνουν ανάγλυφες ουλές σε κάποιες φυλές της Αφρικής, ένα τελετουργικό που ξορκίζει τον θάνατο. Φαίνεται λοιπόν να υπάρχει και ένα στοιχείο αμυντικό στις μορφές αυτές. Όπως και να τα δούμε, παραμένουν υποβλητικά και ενιγματικές δηλώσεις της εσωτερικής ζωής του καλλιτέχνη, βουβά είδωλα μιας φυλής που αποτελείται από ένα μόνο μέλος. Ο Γόλτερ Πίτσλερ γεννήθηκε το 1936 και πέθανε το 2012. Η πρακτική του Αυστριακού αρχιτέκτονα και καλλιτέχνη χαρακτηρίζεται από τη συσσωμάτωση στο έργο του κατασκευαστικών δομών από τη μία και συναισθηματικής αντίχυσης των δομών αυτών από την άλλη. Αποφεύγει τη φορμαλιστική ψυχρότητα και την γκρίζα υλικότητα του μοντερνισμού, προκειμένου να εστιάσει στην ικανότητα ενός κτηρίου να αφηγηθεί μια ιστορία. Το 1968
Δημιούργησε κράνη κάσκες από πρωτοποριακά συνθετικά υλικά που λειτουργούσαν σαν προσθετικά, αλλά και σαν θάλαμοι απομόνωσης, που προεικόνιζαν τα σημερινά εικονικά περιβάλλοντα. Παρά την τεράστια επιτυχία αυτών των έργων, ο Πίτσλερ κατέφυγε σε μια περιοχή της Αυστρίας προκειμένου να δουλέψει σε πλήρη απομόνωση. Εκεί βρήκε τη μορφή ενός εσταυρωμένου και αποφάσισε να φτιάξει ένα ναό σπίτι για αυτόν. Το να φτιάχνει κτίρια, καταλύματα για τα γλυπτά του, σύντομα έγινε σταθερή μέθοδος. Με απλά υλικά, όπως ξύλο και πυλό, κατασκευάζει με αρχιτεκτονική ακρίβεια χώρους που υποβάλλουν το θεατή. Στη Βενετία φέτος παρουσιάζεται ένας μεταλλικός σκελετός ντυμένος με οργάντζα που στέκεται με τα χέρια απλωμένα, μια μορφή που μπορεί να χαρακτηριστεί φουτουριστική αλλά και αρχαϊκή. Αρχικά, ο καλλιτέχνης είχε τοποθετήσει τη μορφή αυτή μπροστά από ένα ξύλινο τριγωνικό κτίριο που η μορφή του απηχούσε τη μορφή του γλυπτού. Αυτή η συμφωνία μεταξύ του ιερού χώρου και του αγάλματος εκφράζει την άποψη του Πίτσλερ για τη σχέση του τόπου, της γλυπτικής και της αρχιτεκτονικής. Ο Ρούντολφ Στάινερ γεννήθηκε στην Αυστρία το 1861 και πέθανε το 1925. Αυστριακός, πολυμαθής, ασχολήθηκε με πολλούς διαφορετικούς τομείς όπως η εκπαίδευση, η φιλοσοφία, η τέχνη, η ιατρική, η γεωργία, η θρησκεία και η μεταφυσική. Ιδιαίτερα επηρεασμένος από τη μελέτη του Γκέτε, ο Στάινερ κατέληξε ότι η υποκειμενικότητα και η διαίσθηση ήταν αδιαχώριστες από την επιστημονική παρατήρηση. Ο εσωτερικός κόσμος είναι για αυτόν το ίδιο πραγματικός με τον υλικό κόσμο και αυτή η άποψη τον ενέπνευσε να μελετήσει τον πνευματισμό και τον αποκρυφισμό. Το 1912 ιδρύει τον οργανισμό Ανθρωπόσοφοι, στα πλαίσια του οποίου δίνει διαλέξεις επάνω σε θεωρίες του όπως η βιοδυναμική αγροτοκαλλιέργεια ή η πνευματιστική κοσμολογία του. Αυτές οι διαλέξεις συνοδεύονταν από τα πολύχρωμα σχέδιά του σε μαυροπίνακες που η μαθήτριά του Έμα Στόλ καταλογογράφησε και διατήρησε μετά το θάνατό του. Τα σχέδια αυτά, αν και δυσανάγνωστα στον αμοίητο, συνεχίζουν να πάλλονται από τη σχέση του δημιουργού τους και να εμπνέουν καλλιτέχνες όπως ο Τζόζεφ Μπόις και ο Χόρσε Λουί Μπόρχες. Ο Λιν Ξου γεννήθηκε στην Κίνα το 1968. Δουλεύει με πένα από μπαμπού βουτυγμένη σε μελάνι και αποδίδει εξονυχιστικές λεπτομέρειες φαντασμαγορικών τοπίων και συμπλέγματα των φυτών που αποκαλύπτει στους περιπάτους του. Από μικρή ηλικία, ο Λιν Ξου γοητεύτηκε από την τεράστια ενορχιστρωμένη ενέργεια που ένιωθε να ελκύεται από το μικρό κόσμο των εντόμων και των φυτών και ξεκίνησε να ψάχνει τρόπους να την αποδώσει στο χαρτί χωρίς το εφόδιο της συστηματικής καλλιτεχνικής εκπαίδευσης. Το αποτέλεσμα είναι χειμερικά σχέδια που ταλαντεύονται ανάμεσα στην αίσθηση του μικρόκοσμου και του μακρόκοσμου. Κάθε έργο μοιάζει με σύνθεση διαφορετικών πολύπλοκων μοτίβων που αλλάζει καθώς καινούργια στοιχεία έρχονται να προσθεθούν. Η δυναμική των έργων δείχνει ότι ο Λιν Ξου αντιλαμβάνεται ένα συνολικό πεδίο ενέργειας που ενώνει όλο το φυσικό κόσμο, μια ροή ενέργειας που προσπαθεί να αποδώσει υπάρχοντας μέσα σε αυτή. Η πένα από μπαμπού δεν κρατάει πολύ ποσότητα μελανιού, κάτι που αναγκάζει το καλλιτέχνη να δουλεύει γρήγορα, χωρίς να έχει προσχεδιάσει το τελικό αποτέλεσμα. Η Biennale της Βενετίας είναι πραγματικά μια γιορτή τέχνης που αφορά τους φιλότεχνους και τους συλλέκτες και γενικά τον κόσμο της τέχνης σε κάθε του έκφανση. Παρ' όλα αυτά, θα λέγαμε ότι είναι κάτι ακόμα μεγαλύτερο. Εάν κάποιος αφιερώσει λίγο χρόνο παραπάνω στο να παρακολουθήσει τις δραστηριότητές της, θα διαπιστώσει ότι η Βενετία στους 5 μήνες που διαρκεί η έκθεση, κυρίως όμως τις ημέρες των εγγενείων, μοιάζει με μια μικρογραφία του παγκόσμιου χάρτη και των ισορροπιών του. Δεν πρέπει να ξεχνάμε εξάλλου πως η Biennale της Βενετίας είναι η αρχαιότερη και μία από τις σπουδαιότερες περιοδικές εκθέσεις σύγχρονης τέχνης στον κόσμο, καθώς και η μοναδική που μέχρι σήμερα διατηρεί το καθεστώς των εθνικών εκπροσωπήσεων.
Με ιστορία 118 χρόνων από τη χρονιά της ίδρυσής της, η έκθεση άσκησε καλλιτεχνική επιρροή. Έγινε όχημα διάδοσης ιδεών και αντιμετώπισε άλλοτε με άμεσο και άλλοτε με έμεσο τρόπο ποικίλες θεματικές προκλήσεις που αφορούσαν τις διεθνείς κοινωνικοπολιτικές εξελίξεις. Στο αμιγώς καλλιτεχνικό επίπεδο, η Biennale ανέδειξε και αξιοποίησε νέες καλλιτεχνικές τάσεις και ρεύματα. Αναγνώρισε και έδωσε βήμα στο έργο καταξιωμένων δημιουργών, διέδωσε ποικίλες μορφές τέχνης στο ευρύ κοινό και πάνω απ' όλα, μέσω της πολιτικής των εθνικών συμμετοχών, συνέβαλε στην προώθηση του έργου των εικαστικών καλλιτεχνών που προέρχονται από χώρες της περιφέρειας του παγκόσμιου καλλιτεχνικού συστήματος.